Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο στο κανάλι του Aromania. Είμαι η Γεωργία και σήμερα θα δούμε μαζί ένα full make-up look από την αγαπημένη μας εταιρεία Grigi. Σήμερα δημιουργήσαμε ένα midnight make-up look με έντονο μπλε χρώμα στα μάτια, με τα καταπληκτικά pigment της Grigi και ήρθαμε στο τέλος να απογειώσουμε όλο το make-up look με τα φοβερά bronzer της. Νομίζω πως έχετε και εσείς την απορία να δείτε πώς δημιουργήσαμε αυτό το look, οπότε μείνετε συντονισμένοι και μην ξεχνάτε στο τέλος του βίντεο υπάρχει και μια έκπληξη για εσάς.
Ένα ακόμα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Κάντε comment για να λάβετε μέρος στο διαγωνισμό. Θα κερδίσετε ένα full make-up set από την Grigi με τα προϊόντα που χρησιμοποιήσαμε σήμερα. Σας περιμένουμε στο νέο μας κατάστημα, στο Νέο Κόσμο, για να απολαύσετε κι εσείς και να ζήσετε την πιο τέλεια beauty εμπειρία. Είμαι η Γεωργία και ως το επόμενο, φιλιά πολλά!